Έχουμε το Σπύρο όπου στη συγκεκριμένη δοκιμασία δεν συμμετείχε, προστατεύσαμε το πόδι του. Παρ' όλα αυτά, από τις τρεις επιλογές που είπαμε το μεσημέρι, και αυτό το λέω ξεκάθαρα γιατί ο Σπύρος έδωσε την απάντησή του πριν την έναρξη της δοκιμασίας, δηλαδή δεν μπορείς, μπορείς, είναι στο χέρι σου. Ο Σπύρος λοιπόν απάντησε όντας στο χέρι του να μας πει αν θα αγωνιστεί ή όχι, ότι θέλει να αγωνιστεί. Από τη στιγμή που ο γιατρός λέει ότι είναι στην επιλογή μου αν θα παίξω ή όχι, είμαι μέσα, αύριο θα αγωνιστώ κανονικά. Η εξέλιξη όμως, η καινούργια, ιατρικά είναι ότι ο Σπύρος δεν μπορεί να αγωνιστεί. Ο γιατρός μετά την επανεξέταση μας είπε ότι έχει πριστεί κι άλλο το πόδι σου, γιατί να έχει βελτίωση, έχει επιδείνωση. Και είναι προτεραιότητα, όπως είναι για όλους. Εννοώ η σωματική σας ακαιρεότητα και η υγεία σας, έτσι. Είναι περίεργα τα συναισθήματά μου. Απ' τη μία θα έπρεπε να χαίρομαι, γιατί δεν θα υπάρχει η πιθανότητα να φύγει. Πλέον δεν υπάρχει αυτή η πιθανότητα, για, τουλάχιστον για αύριο. Αλλά απ' την άλλη ξέρω πόσο εγωιστής είναι ο Σπύρος και ότι μέσα του τώρα βράζει, μόνο που του λέει δεν θα αγωνιστείς, νομίζω ότι βγάζει φωτιές. Υπερτονίζω και υπερθεματίζω για να μην θεωρηθεί ως υπεκφυγή από τον Σπύρο, γιατί ο Σπύρος ήταν ξεκάθαρος ότι ήθελε να αγωνιστεί στη δοκιμασία ως πρώτος μονομάχος. Σπύρο μου, ο γιατρός δεν μας επιτρέπει. Μπορώ να πάρω το ρίσκο να παίξω με δικιά μου ευθύνη. Θέλω να πάρω το ρίσκο να αγωνιστώ. Είναι ένα προσωπικό ρίσκο που το έχω πάρει και στο παρελθόν στους αγώνες που έκανα. Οπότε έτσι θα ήθελα και τώρα να αγωνιστώ και ό,τι αποτέλεσμα μπορούσα να φέρω. Πρέπει να είμαστε υγιείς. Οπότε, από τη στιγμή που ο γιατρός έρχεται και μας λέει δεν μπορεί να αγωνιστεί, είναι η μία από τις τρεις κατηγορίες που δεν μπορούμε να το αφήσουμε πάνω σε αυτόν που μπορεί να έχει τη θέληση να το κάνει. Μας ξεπερνάει και νομίζω ότι είναι και το σωστό. Δεν μου δίνεται αυτή η δυνατότητα να δοκιμαστώ. Είναι λίγο έτσι πραγματικά στενάχωρο για μένα. Παρ' όλα αυτά, δεκτή η απόφαση του γιατρού και αναγκαστικά δεν έχω επιλογή.